Να σας ευχαριστήσω για την αποδοχή της πρόσκλησης, τους εκπροσώπους των σωματείων, τους ποδοσφαιριστές, τους αρχηγούς και εσάς τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, που πιστεύω ότι είστε δίπλα μας έτσι κι αλλιώς και θέλω να συνεχίσετε να πληροφορείτε τον κόσμο σωστά και υπεύθυνα, ώστε να προβάλλετε πάντα το πνεύμα του εφαγωνίζεστε. Μην παρασύρεστε από τα μέσα επικοινωνίας τα πανελλαδικά που προβάλλουν ασχήμνες και διχάζουν τον φίλο κόσμο και δημιουργούν προβλήματα και πηγαίνουν το ποδόσφαιρο πολλά χρόνια πίσω. Θέλω να καλέσω τον κόσμο να έρθει στο γήπεδο το Σάββατο, να παρακολουθήσει το παιχνίδι, τον τελικό, και να είναι ένα παιχνίδι γιορτή του ποδοσφαίρου και να είναι διαφήμιση του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου γενικά. Να μην έχει καμία σχέση με αυτά που βλέπαμε και βλέπουμε στα μεγάλα παιχνίδια. Εύχομαι οι ποδοσφαιριστές να μην έχουν τραυματισμούς, να επιτύχουν τους στόχους τους με έντιμο παιχνίδι, με σεβασμό στον αντίπαλο και στον διαιτητή, γιατί και ο διαιτητής είναι μέρος του παιχνιδιού, μπορεί να κάνει και λάθη, να τα διαχειριζόμαστε σωστά και τα λάθη του διαιτητή, γιατί ο διαιτητής μπαίνει στο παιχνίδι να απονείμει δικαιοσύνη, δεν μπαίνει να ευνοήσει ή να αδικήσει κάποια ομάδα. Στο χέρι μας είναι να είμαστε ψύχρεμοι και να αντιμετωπίζουμε όλες τις καταστάσεις όπως έρθουν. Μπορεί να αδικηθεί η ομάδα μας, μπορεί να ευνοηθεί σε κάποια φάση, δεν χρειάζονται ακρότητες και βίαιες ενέργειες. Εκ μέρους της Εκτελεστικής Επιτροπής θα ήθελα να τονίσω ότι εμείς από την πλευρά μας κάναμε ό,τι είναι δυνατόν να διαμορφώσουμε τέτοιες συνθήκες που το παιχνίδι να είναι μια πραγματική γιορτή του ποδοσφαίρου. Δείξτε κι εσείς με τον τρόπο σας και οι παράγοντες και οι ποδοσφαιριστές ότι συμβαδίζετε κι εσείς με αυτό το πνεύμα. Για μας είναι κάτι πρωτόγνωρο. Αισθανόμαστε περηφάνεια, χαρά. Σίγουρα μας βοήθησε η τύχη να φτάσουμε εδώ και η ικανότητα. Και ευχόμαστε να γίνει ένας καλός τελικός. Θεωρείς ένα παιχνίδι κυπέλλου τυλικού από ένα αγώνα του αθλήματος που αντίπαλος έχει πολυκάρπη είναι ίδιος ή το κυπέλλου είναι διαφορετικό? Νομίζω είναι τελείως διαφορετικό. Στο πρωτάθλημα ήταν ένα διάφορο παιχνίδι για εμάς τουλάχιστον. Εντάξει, η Πολυκάρπη έχει μια πολύ καλή ομάδα, σίγουρα είναι φαβορή, αλλά σε ένα τελικό και εμείς θα πάρουμε τις πιθανότητες που μας αναλογούν. Προετοιμασίες, πυρετοδός. Πυρετοδός, λεωφορεία θα έχουμε για τον κόσμο να ακολουθήσει την ομάδα. Να ευχαριστήσω και όλα τον κόσμο για τη στήριξη καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν από όλες τις απόψεις. Μας στηρίζονται, μας ακολουθάνε, δεν μας αφήνουν ποτέ μόνους και είναι και στις προπονήσεις κοντά και στους αγώνες και παντού. Και θα είναι κάτι καλό, ετοιμάζουν και εκπλήξεις. Ελπίζω να ευχαριστηθείτε. Πιστεύω ότι είναι ένας δύσκολος αγώνας. Θα προσπαθήσουμε η ομάδα να κερδίσει, να πάρει ένα κύπελο, γιατί δεν έχουμε πάρει ποτέ κύπελο στο χωριό μας. Στη θητεία δικιά μου που είμαι 4 χρόνια στην ομάδα, είναι η δεύτερη φορά που πάμε τελικό. Την πρώτη φορά δεν μπορέσαμε να το πάρουμε. Αυτή τη φορά πιστεύω θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Πιστεύω έχουμε λίγο καλύτερη ομάδα και θα προσπαθήσουν τα παιδιά για το καλύτερο. Μακάρι να το πάρουμε, μακάρι να πάρουμε ένα κύπρο στο χωριό μας. Ο φίλαθλος κόσμος ναι το ζει, θα έρθουν στο γήπεδο όσοι περισσότερο γίνονται, θα μας βοηθήσουν. Θέλουν και αυτοί ένα κύπρο στο χωριό και πιστεύω με τη βοήθειά τους και με την καλή πορεία των παιδιών να τον πάρουν. Κινήσαμε καλά φέτος, είχαμε και τη τύχη λόγω ότι έφυγε η Καστοριά να φτάσουμε στο τελικό.
εμείς σαν Ομόνια θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Νομίζω είμαστε έτοιμοι σαν ομάδα, δείξαμε φέτος το πρωτάθλημα την αξία μας, προσπαθούμε όλοι μαζί, βασικά ξεκινάμε από τη διοίκηση, οι φίλαθλοι, οι ποδοσφαιριστές και εγώ για το καλύτερο της ομάδας. Ένας από τους στόχους της ομάδας μας φέτος ήταν και το κύπελλο. Θα προσπαθήσουμε να το κατακτήσουμε. Γίνεται μεγάλη προσπάθεια εδώ και κάποια χρόνια από τα παιδιά που είναι στη διοίκηση 4 χρόνια περίπου. Εμείς σαν παίκτες θα τα δώσουμε όλα. Πάνω απ' όλα να γίνει ένα καλό παιχνίδι χωρίς τραυματισμούς και καλή επιτυχία στην ομάδα της Ομόνιας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε στο τελικό του κυπέλου. Είναι ένα παιχνίδι, είναι μια γιορτή. Θα πάμε να τα δώσουμε όλα. Ας κερδίσει ο καλύτερος. Καλή επιτυχία και στην ομάδα της Πολυκάρπης. Πολύ δυνατή ομάδα. Παίξαμε 2 φορές φέτος. Δεν καταφέραμε να πάρουμε κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Ελπίζουμε η Τρίτη να είναι η φαρμακέρη και να καταφέρουμε κάτι καλό. Αισθάνομαι πολύ όμορφα. Θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση της ΕΠΣ που με τιμά σε αυτό το ρόλο. Είναι ένας τελικός κυπέλλου, δεν έχω ξαναπαίξει ούτε εγώ στον τελικό κυπέλλου, ούτε οι γυναίκες, είναι για πρώτη φορά και για τους τρεις μας. Όμορφα. Είναι μια γιορτή του ποδοσφαίρου. Μια συλλογή μεταξύ δύο αξιόλογων ομάδων. Ξέρω ότι διαφέρει η αγωνιστική τους δύναμη σε ό,τι αφορά σε ένα αγώνα πρωταθλήματος, σε ένα αγώνα κυπέλλου. Και σε συνδυασμό με το γεγονός ότι καμία από τις δύο ομάδες δεν έχει κατακτήσει το κύπελλο. Πόσο δύσκολο κάνει αυτό το παιχνίδι και σε άλλη διαίτηση? Σίγουρα ένα παιχνίδι κυπέλλου και πόσο μάλλον ο τελικός κυπέλλου διαφέρει πάρα πολύ από το παιχνίδι πρωταθλήματος. Είναι ένα παιχνίδι που οι ομάδες θα τα δώσουν όλα, 90 λεπτά. Πιστεύω θα γίνει πολύ όμορφο παιχνίδι. Είναι δύο πάρα πολύ καλές ομάδες και το έχουν αποδείξει στο πρωτάθλημα. Εύχομαι ο καλύτερος, ο πιο τυχερός, ο πιο ικανός να κατακτήσει το τρόπαιο. Στη φάση που βρισκόμαστε, επιτρέψτε μου να πω ότι οι νικητές είναι και οι δύο φιναλίστες. Τελικός νικητής σας βγει το ποδόσφαιρο κόντρα και στα τελευταία γεγονότα που έχουν στιγματίσει το χώρο. Τέλος, θα ήθελα να ευχηθώ να γίνει ένα πολύ καλό παιχνίδι, αντάξιο της ιστορίας των δύο ομάδων. Ας κερδίσει ο καλύτερος και ο πιο τυχερός. Σκοπός δικός μας είναι να είναι ευχαριστημένες και οι δύο ομάδες, οι νικητές να στηρίξουν τους ηττημένους και στο τέλος να πανηγυρίσουν και οι δύο μαζί. Ευχαριστούμε πολύ. Στο θέμα των εισιτηρίων, ποιοι δικαιούνται να μπουν ελεύθερα, οι αεροσέκτες, οι ποδοσφαιριστές, τους ρωτάνε. Στο θέμα της δωρεάν εισόδου στο γήπεδο έχουμε πει ότι μπαίνουν οι γυναίκες, τα παιδιά έως 12 ετών και οι οργανωμένες ακαδημίες. Τη διαχείριση των εισιτηρίων την έχουν τα δύο σωματεία. Στην κερκίδα από την πλευρά, όπως είναι η μπάγκη αριστερά, από την κερκίδα όπως βλέπουμε αριστερά, θα είναι γηπεδούχος η Ομόνια Βουγατσικού, θα είναι ακριβώς πίσω της και η κερκίδα του Βουγατσικού. Και από την άλλη πλευρά που είναι η κερκίδα των Πάγκος του Φιλοξενούμενου θα είναι πολύ κάρπη. Έχουμε πει ότι θα είναι μια γιορτή του ποδοσφαίρου, έχουμε κάνει κάλεσμα στον κόσμο να έρθει να παρακολουθήσει το παιχνίδι. Έχουμε οργανώσει κάποιες καινοτομίες όπως χορευτικά και από τους δύο συλλόγους και των δύο χωριών στο ημίχρονο και πριν ξεκινήσει το παιχνίδι. Επίσης, η είσοδο των παιχτών θα γίνει με τη συνοδεία παιδιών από τις ακαδημίες των δύο σωματείων και θα μεταφέρουν μηνύματα στις φανέλες κατά της βίας. Επίσης και οι διαιτητές θα μεταφέρουν τα ίδια μηνύματα. Πιστεύω και ελπίζω να υπάρξει ψυχραιμία από όλους, να γίνει ένα παιχνίδι μέσα σε αθλητικά πλαίσια και όπως είπα και στην αρχή, πιστεύω να κερδίσει ο καλύτερος και ο πιο τυχερός. Γιατί στα παιχνίδια πάντα έτσι γίνεται. Υπάρχει ο νικητής και ο ηττημένος, και ειδικά στα παιχνίδια του κυπέλου που η ισοπαλία δεν χωράει μέσα στο παιχνίδι, καθώς οδηγούμε στη παράταση και πέναλτι. Οπότε έτσι κι αλλιώς θα υπάρξει ένας νικητής. Και αυτό που προείπα είναι ότι στο τέλος του παιχνιδιού να πανηγυρίσουν οι νικητές με τους ηττημένους μαζί.